Γεια σας, είμαι ο Μάνος από το The Hashtag Things. Ξέρω πολύ καλά, όπως και εσείς το ξέρετε, ότι υπάρχουν άνθρωποι που δύσκολα βγάζουν το μήνα τους, υπάρχουν άνθρωποι και με εκατομμύρια ευρώ ή δολάρια περιουσία. Αλήθεια, έχετε αναρωτηθεί ποτέ, σας έχει απασχολήσει ποια είναι τα βασικά χαρακτηριστικά της προσωπικότητας των εκατομμυριούχων? Ποια είναι τα χαρακτηριστικά αυτά δηλαδή που τους βοήθησαν να κάνουν αυτές τις τεράστιες περιουσίες? Μείνετε μαζί μας. Σε αυτό το βίντεο σκέφτονται λοιπόν οι εκατομμυριούχοι ποια είναι τα βασικά τους χαρακτηριστικά, ποια είναι τα βασικά χαρακτηριστικά της προσωπικότητάς τους που τους βοήθησαν να κάνουν αυτή την περιουσία. Η έρευνα που θα σας παρουσιάσω σήμερα από το inc.com έχει γίνει με τη βοήθεια και της υπηρεσίας IRS. Η υπηρεσία IRS είναι η εφορία των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Η έρευνα αυτή λοιπόν συνέκρινε τα χαρακτηριστικά της προσωπικότητας 130 εκατομμυριούχων έναντι του ευρύτερου πληθυσμού. Οι ερευνητές λοιπόν διαπίστωσαν 5 βασικά χαρακτηριστικά. Πάμε να τα δούμε. Το πρώτο χαρακτηριστικό της προσωπικότητας των εκατομμυριούχων είναι η εξωστρέφεια. Οι άνθρωποι αυτοί είναι πιο εξωστρεφείς. Λογικό ακούγεται. Κανείς δεν επιτυχάνει τίποτα από μόνος του. Η ικανότητα λοιπόν κάποιου να αλληλοεπιδράει, να οικοδομεί σχέση, να παρακινεί και να εμπνέει είναι πάρα πολύ σημαντική. Το δεύτερο χαρακτηριστικό των εκατομμυριούχων είναι η ευσυνειδησία, όπως μας λέει το άρθρο. Θα το μετέφραζα πιο σωστά ότι είναι περισσότερο συνειδητοποιημένοι. Ξέρουν ποιοι είναι, ξέρουν τι έχουν, τα μέσα τους, ξέρουν τι θέλουν και έτσι προχωρούν. Παίρνουν έξυπνες αποφάσεις, εστιάζουν σε μακροπρόθεσμους στόχους, στην πραγματικότητα και ούτω καθεξής. Η έρευνα λοιπόν δείχνει ότι ακόμα και οι άνθρωποι που παντρεύονται κάποιον συνειδητοποιημένο τείνουν να κερδίζουν περισσότερα χρήματα και να αισθάνονται πιο ικανοποιημένοι από τη δουλειά τους. Τρίτο χαρακτηριστικό, ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι περισσότερο συναισθηματικά σταθεροί. Είναι λογικό λοιπόν, γιατί η λήψη συναισθηματικών αποφάσεων μπορεί να μας εκτροχιάσει από την πρόοδό μας προς το μακροπρόθεσμο στόχο. Τέταρτο χαρακτηριστικό, οι εκατομμυριούχοι είναι λιγότερο νευρωτικοί. Όταν είσαι κουρασμένος, ανήσυχος, νευρικός ή φοβισμένος, είναι δύσκολο να επιτύχεις όσο αν δεν ήσουν. Το πέμπτο και τελευταίο χαρακτηριστικό των εκατομμυριούχων είναι ότι είναι περισσότερο εγωκεντρικοί. Δεν ξέρω αν αυτό ακούγεται τόσο καλό, αλλά έχουν πολύ μεγάλες προσδοκίες για επιτυχία. Καταλαβαίνουν επίσης ότι τα μεγάλα επιτεύγματα είναι σχεδόν πάντα αποτελέσματα συλλογικών προσπαθειών, των οποίων όμως συνήθως θέλουν να ηγούνται. Οι ερευνητές λοιπόν μας λένε ότι η εμπειρική και ενοιολογική έρευνα για την προσωπικότητα των εκατομμυριούχων δηλώνει ότι τα άτομα που πετυχαίνουν μπορεί να αποτελούν μια ομάδα η οποία κατά μέσο όρο διαφέρει σε αυτά τα γνωρίσματα. Είναι εξωστρεφείς, έχουν χαμηλότερο νευρωτισμό, υψηλότερο ναρκισσισμό και έχουν μια διάθεση να ελέγχουν τα πράγματα. Το τελευταίο μέρος της έρευνας σχετικά με τον έλεγχο των πραγμάτων εγείρει ένα σημαντικό σημείο, ότι ποτέ δεν θα πλουτίσετε δουλεύοντας για κάποιον άλλον. Ποτέ δεν θα πλουτίσετε ζώντας μια ασφαλή και ισορροπημένη εργασιακή ζωή σταθερού ωραρίου. Το επιχειρηματικό λοιπόν προφίλ της προσωπικότητας των εκατομμυριούχων έχει περιγραφεί από ένα συνδυασμό υψηλής εξωστρέφειας, ευσυνειδησίας, ανοιχτότητας, αν μπορώ να χρησιμοποιήσω αυτή τη λέξη, καθώς και χαμηλότερης ευαισθησίας και νευρωτισμού. Παραδόξως όλα αυτά συμφωνεί και η υπηρεσία IRS, η οποία μας λέει ότι ποτέ δεν θα πλουτίσουμε δουλεύοντας για κάποιον άλλον. Έλεγξε τις 400 ατομικές φορολογικές δηλώσεις που αναφέρουν το μεγαλύτερο ακαθάριστο εισόδημα και μας παρέδωσε μία έκθεση που έχει ενδιαφέρον. Η έρευνα λοιπόν μας αποκαλύπτει ότι οι άνθρωποι με τις 400 υψηλότερες φορολογικές δηλώσεις έκαναν τα εισοδήματά τους με τους ακόλουθους τρόπους: μισθή και ημερομίσθια,
4,47%. Πολύ χαμηλό ποσοστό. Τόκι 4,24%. Μερίσματα, άρα επενδύσεις, 10,89%. Συνεταιρισμοί και συμμετοχή σε εταιρείες 16,24%. Και κέρδη από το κεφάλαιό τους 65,16%. Τι σημαίνουν λοιπόν όλα αυτά για εσάς? Η εργασία για μισθό δεν θα σας κάνει ποτέ πλούσιους, ούτε αν κρατάτε τα χρήματά σας σε ασφαλείς επενδύσεις. Η ιδιοκτησία μιας επιχείρησης ή επιχειρήσεων, είτε δική σας είτε συνεταιριστική, θα μπορούσε να αποφέρει πλούτο. Τα δεδομένα λοιπόν μας φανερώνουν σαφώς ότι ο πλούτος είναι αποτέλεσμα της επένδυσης, της ανάληψης κινδύνων, αλλά κυρίως κάνοντας πολλά μικρά πράγματα σωστά. Έχοντας λοιπόν τα χαρακτηριστικά που προαναφέραμε. Και εδώ αξίζει να πούμε ότι πρέπει να τα έχει κανείς και τα 5 χαρακτηριστικά αυτά. Τα μεμονωμένα, αν έχουμε κάποιο από όλα αυτά, νομίζω ότι δεν αρκεί. Το συμπέρασμα λοιπόν είναι ότι αν θέλετε να πλουτίσετε, ξεκινήστε μία επιχείρηση, κατά προτίμηση σήμερα. Μπορείτε να βρείτε μια ιδέα, να κάνετε μια επιχείρηση, παράδειγμα εγώ θα φέρω μια τρελή ιδέα. Να φτιάξετε ένα μαγαζί, το οποίο να προσφέρει κουλούρι Θεσσαλονίκης στην τιμή που πουλάει ένας φούρνος ένα καρβέλι ψωμί, ή αν βάλετε και λίγη σοκολάτα ας πούμε μέσα, να το πουλάτε λίγο πολύ περίπου όσο ένα σουβλάκι. Τι? Συγγνώμη, με ενημερώνουν από το control, υπάρχει ήδη τέτοια επιχείρηση? Βλέπετε, και κάνουν και ουρές για να ψωνίσουν. Μάλιστα. Ακόμα και η πιο τρελή ιδέα λοιπόν μπορεί να έχει αποτέλεσμα. Κάνει και franchise, με ενημερώνουν από το control, δίνει και franchise αυτή η επιχείρηση. Είναι φοβερό. Βλέπετε λοιπόν ότι φτάνει να έχεις την ιδέα και να πάρεις την απόφαση. Ή μπορεί να φτιάχνεις μια άλλη τρελή ιδέα, καφέ, να πουλάς καφέ και να πουλάς ένα κρύο καφέ, φρέντο, εσπρέσο και καπουτσίνο, αυτά τα νεροζούμια, να τα πουλάς και να τα παραγγέλνει ο άλλος ακόμα και στο σπίτι του ή στο γραφείο του. Μέχρι χτες όλοι είχαμε στο σπίτι μας και στο γραφείο μας μια καφετιέρα, ένα γκαζάκι, ένα σέικερ εκεί, να φτιάξουμε ένα φραπέ, έναν ελληνικό, ένα γαλλικό καφέ. Όμως τώρα δεν αρκούμαστε σε αυτά, πρέπει να παραγγείλουμε φρέντο, εσπρέσο ή καπουτσίνο απ' έξω. Βλέπετε αυτή την τρελή ιδέα που μπορεί κάποιος να την είχε και όλοι θα του λέγανε δεν θα πιάσει. Πόσο έχει προχωρήσει στις μέρες μας, πόσες καφετέρειες υπάρχουν που παραδίδουν σε πλαστικό στο σπίτι ή και στην επιχείρηση ένα φρέντο εσπρέσο ή φρέντο καπουτσίνο, αυτά τα νερόβραστα, αυτά τα νεροζούμια ας πούμε, και βλέπετε ότι και αυτή η ιδέα είχε κέρδος. Άρα δεν μένει παρά να βρείτε μια αγορά που έχει μια ευκαιρία, και το βασικό είναι ότι πρέπει να το κάνετε σήμερα αν θέλετε να γίνετε εκατομμυριούχος. Ας συνοψίσουμε λοιπόν για το σημερινό βίντεο, το οποίο θέλησα να το διακομωδήσω και λίγο στο τέλος, και να πω εδώ ότι κάθε ομοιότητα με εταιρεία που δραστηριοποιείται στην ελληνική αγορά είναι εντελώς συμπτωματική. Τα 5 βασικά λοιπόν χαρακτηριστικά που πρέπει να έχει κάποιος, που έχουν οι εκατομμυριούχοι από την έρευνα που σας παρουσίασα, είναι η εξωστρέφεια, είναι η συναισθηματική σταθερότητα, είναι η ευσυνειδησία, είναι το ότι είναι λιγότερο νευρωτικοί αυτοί οι άνθρωποι και περισσότερο εγωκεντρικοί. Πρέπει λοιπόν να συνδυάζονται και τα 5, από ό,τι φαίνεται τουλάχιστον, για την πορεία μας προς το να γίνουμε εκατομμυριούχοι. Πολύ βασικό όμως είναι ότι σήμερα θα πρέπει να δράσετε και να κάνετε το βήμα για τη δική σας δραστηριότητα, για τη δική σας εταιρεία, για την υλοποίηση της δικής σας ιδέας. Βασικό επίσης είναι και η διάθεση του κεφαλαίου σας προς επενδύσεις και συμμετοχές σε άλλες εταιρείες, σε συνεταιρισμούς. Βλέπετε ότι τα μερίσματα είχαν ποσοστό 10,89%.
Οπότε μπορείτε με έξυπνες επενδύσεις, στο χρηματιστήριο παράδειγμα, αλήθεια τι γίνεται, στο ελληνικό χρηματιστήριο υπάρχει κάποιος να επενδύει αυτή τη στιγμή, δεν ξέρω. Πάντως σίγουρα θα υπάρχουν εταιρείες όπως οι τράπεζες, όπως τα φωλή για παράδειγμα. Νομίζω ότι αξίζει κανείς να επενδύσει σε αυτά, δεν ξέρω. Κάνω λάθος, με ενημερώνουν από το control. Έχουμε και το control εδώ που μας ενημερώνει. Τέλος πάντων, σίγουρα θα υπάρχει και στο ελληνικό χρηματιστήριο ευκαιρία για επένδυση. Υπάρχει μια διάθεση σήμερα στο σημερινό βίντεο να διακομωδώ πράγματα και καταστάσεις. Νομίζω ότι χρειάζεται αυτό. Δεν είναι αρκεί μόνο αυτή η ψυχρή παρουσίαση του άρθρου και πιστεύω ότι θα σας αρέσει και εσάς. Το άρθρο λοιπόν το σημερινό αυτό ήτανε, το συνοψίσαμε. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.